Σοκράτης όλη μέρα τριγυρνά στην αγορά, τους πολίτες να τσιμπήσει με τα λόγια. Δεν τον νοιάζει πρώτη ύλη, πως γεννήθηκε η ζωή, κάτι που έψαχναν ως τώρα όλοι οι άλλοι. Σοφίας στις ακτές της Ιωνίας. Ο άνθρωπος είναι το κέντρο της δικής του αγωνίας. Σύμφωνα με τον Σοκράτη, ο άνθρωπος μπορεί να μάθει πώς να πράττει το καλό, τον εαυτό του να γνωρίσει, τη βαθύτερη του φύση. Ο άνθρωπος μπορεί να μάθει πώς να πράττει το καλό, τον εαυτό του να γνωρίσει πιο βαθιά. Τη βαθύτερη του φύση για να ζει αρμονικά, για να ζει αρμονικά με τον άλλον άνθρωπο. Σοκράτη το δαιμόνιο